Κάντο πολύ γρήγορα με το Μάριο Μουζάλα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε μπαμπαμ. Πασόκ ή Κινάλ? Άλλη πολιτική που δεν εκφράζει κανένα από τα δύο. Okay. Μας άρχισε κατευθείαν. Θα το δεχτούμε, θα το δεχτούμε. Λοιπόν, με ποια δημοτική σύμβουλο θα βγαίνατε για φαγητό? Με παραπάνω από μία ίσως. Έτσι, ένα-δυο ονόματα κάτι, τέλος πάντων. Κάποια θα ξεχωρίζετε. Που μπορεί να συζητήσετε έτσι τα πολιτικά σας πιο άνετα. Ναι. Δεν θα στεναχωρηθούν, νομίζω. Αμήχανος. Δεν ξέρω τι παρενέργειες θα έχει για τις υπόλοιπες, αν πω ένα όνομα μόνο. Πείτε μου δύο. Ωραία. Πάμε στην επόμενη, αλλά θα το πιέσουμε στην επόμενη, να δώσει όνομα. Μάλιστα. Ωραία. Ποιον αποβάλλετε από το Δημοτικό Συμβούλιο? Έχετε τη δύναμη να διώξετε κάποιον. Ποιον αποβάλλω? Ποιον αποβάλλετε, ναι. Ποιον ή ποια? Ποιον επιλέγετε να τον αποβάλλετε? Αποβάλλω δεν μπορώ γιατί είναι εκλεγμένοι. Αλλά πείτε ότι έχετε θα τη δύναμη. Ένα κατάλογο. Έτσι, το μαγικό ραβδί. Είμαστε σε διαδικτυακό Δημοτικό Συμβούλιο. Ποιον μιουτάρετε? Μαγικό ραβδί. Ποιον του βάζετε? Ναι. Τους ακούω όλους. Ποιους δεν θα ήθελα να είναι μέσα, πάλι είναι ένας μεγάλος κατάλογος. Δυστυχώς, άμα περιοριστώ σε ένα όνομα, θα αδικήσω όλους τους άλλους. Να το δεχτούμε. Και δεν το παίρνεις. Εντάξει. Έτσι κι αλλιώς αυτό είναι, παιδιά. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη. Θα μπορούσατε να συνυπάρξετε στην ίδια παράταξη με τον Γιώργο Κουτελάκη? Ναι. Υπό το Γιώργο Κουτελάκη, να το θέσω αλλιώς. Εξαρτάται από το πρόγραμμα της παράταξης. Δεν με ενδιαφέρει το ποιος θα είναι υπό ή... Okay. Με ενδιαφέρει το πρόγραμμα. Εφόσον υπήρχε πρόγραμμα κοινό, δεν θα είχα κανένα πρόβλημα. Και μια τελευταία έτσι. Τι θεωρείτε επιτυχία στις εκλογές του 23 για τη στροφή? Προφανώς τι θα είναι επιτυχία? Προφανώς να πάρει okay. το Δήμο. Fair enough, λοιπόν. Αυτό ήταν λοιπόν αρκετά γρήγορο. Ευχαριστούμε τον Μάριο Μουζάλα. Σας ευχαριστώ και εγώ ξανά.